Το κολοκάσιν ήταν εδώ. Τα κουτσά. Τι ωραία που είναι. Τα άλλα τα κουτσά στο βάθος. Είναι 2 του Αυγούστου. Και πάμε πίσω, δίπλα από την Κοπριάν είναι το Κολοκάσιν. Είναι όλο το Κολοκάσιν Πόσκαλα. Ελπίζω να είναι σωστό. Σωστός ο τρόπος που το έχω στήσει. Πάνω από τη γη με λίγο χώμα. Κάποιος είπε πως δεν ποτίζουμε τα λουλούδια. Μες στον το πράσινο όλο που φαίνεται, και θα πάμε και πιο κοντά ακόμη, φαίνεται κανένα ξερό λουλούδι? Δεχαμέ είναι κάτω από τη Σιτζάν και κοίταξε τα όκετς. Κοίταξε τα όκετς τι ωραία και κέφι που έχουν. Για να πάμε πιο κοντά να δούμε. Θα με κοντεύκουν να βγουν και λουλούδια. Έχει διπλόν τούτον. Πάμε δαμε άλλον εδώ. Έτοιμο να ανοίξει. Πάμε εδώ άλλο λουλούδι που έτοιμο να ανοίξει. Άλλον όκερ έτοιμο να ανοίξει. Δαμέ είναι κάτω από τη βεράντα, δίπλα από το τυπόζιτο. Κοίταξε πράσινο. Κοίταξε. Κοίταξε λουλούδια. Κοίταξε. Κοίταξε τι ωραίο πράσινο. Άλλο πράσινο, λουλούδια. Μάνα μου και ξεράνασε. Κάποιος φίλος σας είπε ότι εξεράνασαν τα λουλούδια. Μπράβο τους. Μπράβο τους. Κοιτάξτε. Κοιτάξτε τι ωραίο πράσινο που είναι. Μάνα μου κυτρίνει σε λίγο δεν χάμε. Καλά. Αρρώστησε κανένα φίλο. Συνεχίζουν. Κοιτάξτε, πας στο τραπέζι. Κοιτάξτε τι ωραίο πράσινο που είναι. Το άλλο τραπέζι. Κοιτάξτε. Είναι όλα τα δικά σας. Δεν εστίσαμε τίποτα. Φέραμε λουλούδια έξω να σας δείξουμε ότι κοιτάξτε τι ωραία και πράσινα που είναι. Τούτα είναι αληθινά. Άλλα. Όλα μια χαρά, να πίσανα. Όλα μια χαρά είναι τα λουλούδια. Δείτε, άμα κοιτάξετε, και χειμώνας τώρα, Αύγουστο. Και ορισμένα με τη σειρά τους θα βγάλουν και τούτα λουλούδια. Έτσι είναι.
아나 뭐지 엑스라나스 그리마스터